Γεια σας παιδιά, MasterGP Channel εδώ και σήμερα εγκαινιάζουμε το πρώτο μας vlog στο κανάλι. Και σήμερα θα σας δείξω το παλιό μου PC. Βέβαια μερικά κομμάτια θα τα κρατήσω, μπορεί να μου χρειαστούν όπως και η οθόνη. Μια LG Larton, αυτή η πολύ ωραία οθόνη. Εδώ. Θα πάρω και μια δεύτερη οθόνη που έχω βρει από το πλαίσιο. Το παλιό μου πληκτρολόγιο πολύ καλό, ένα λεπτάκι να το φέρω. Είναι από το Multimedia Keyboard. Το μόντο είναι KB Παύλα 2325, αυτό εδώ. Έλα, εστίασε. Δεν ξέρω αν εστίασε τώρα. Να, αυτό εδώ. Ναι, μου βόλεψε πάρα πολύ μέχρι να πάρω το Black Widow. Βασικά μαζεύω τα λεφτά για να το πάρω. Το ποντίκι μου το παλιό και αυτό πολύ ωραίο για gaming. Ακούστε. Συγγνώμη για αυτό είναι τα κολομηχανάκια, δεν θέλω. Αυτός είναι ο εκτυπωτής μου. Είναι το Canon. Κάνει σκάνει για όλες τις λίστες και άλλες λεπτές. Και έχω εκεί και κάτι καλώδια. Αυτή τη στιγμή τραβάω με το λάπτοπ μου τα ακουστικά τα παλιά. Θα πάρω τα Kraken, στο τέλος του μήνα θα πάρω τα Kraken Pro, Kraken Pro Chroma της Razer. Να σας δείξω τα παλιά. Αυτά είναι τα παλιά μου ακουστικά της Heimdall, κάπως έτσι. Δεν είναι ακριβώς η gaming, αλλά μου βόλεψαν. Μας τα έκανα τα βίντεο μου, το ένα φυσικά. Και έχω κάνει και άλλο χωρίς ήχο. Και αυτό είναι το τέρας μου. Αυτό είναι το τέρας. Είναι full gaming της Element, χωρίς καλώδιο. Παίζεις πάρα πολύ καλά. Εγώ σας το προτείνω για Minecraft, για Counter Strike, αλλά πρέπει να έχετε και mouse match. Τι μου είναι το small της Razer Gold. Ωραία. Και αυτή τη στιγμή τραβάω με το Magic Camera. Θέλω να μου πείτε αν θέλετε να συνεχίσουμε τα vlogs στο κανάλι. Τι άλλο έχω να σας δείξω, ένα λεπτάκι. Ανά. Το ψηφιότερο, το παλιό μου PC. Είναι λιγάκι βαρύ. Αυτό είναι το παλιό μου κουτί. Και θέλετε να τα ανοίξουμε κιόλας. Αμέσως.
Λοιπόν, επιστρέφω σε 2 δευτερόλεπτα. Σε διδάσω 2 δευτερόλεπτα. Όπα, το έχουμε και αδέκιμα. Συμβαίνουμε το άλλο. Μετά συμβαίνουμε το άλλο. Και να πως αυτός ο χαμός εδώ μέσα κινείται. Υπάρχει ένα Asus HD. Τώρα το γραφικό είναι μια Excel Store. Μπορώ να καταλάβω και τις γράφεις του βράδυ. Μου τραβάει το λεπτό, ναι. Μπορώ να καταλάβω το βράδυ. Ναι. Τις Asus. Και έχουμε μια ψύχτρα, δεν έχω. Στο PC το gaming θα βάλω εδώ. Βασικά αυτός εδώ χωράει 1, 2, 3, 4, 5. Και αυτό το κουτί είναι gaming, αλλά δεν το εκμεταλλεύτηκα αυτό το θέμα. Ναι, ψύχτρα. Ψύχτρα έχουμε εδώ πάνω. Όποιος τη βλέπει, είναι πιο μέσα από το κουτί αυτό. Και με λίγα λόγια, αυτό ήταν το vlog. Έχουμε φτάσει στα 7 λεπτά. Ναι. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Τον Σεπτέμβρη μπορεί να μπω σε ένα σερβερ ιδιωτικό για YouTubers και μπορεί να μπω και στον σερβερ του Extra Gamer X που τον φτιάχνει. Είναι κάτι σαν το Zeroland, αλλά όχι σαν Zeroland. Και όποιος θέλει να μπει, ας πούμε, μέσα στο σερβερ του Extra Gamer, να αφήσετε ένα comment σε μένα και εγώ θα του τα πω αυτά, επειδή μιλάμε στο Skype και σε διάφορα και στην πραγματικότητα μιλάμε. Και θα του το πω, αφήστε και comment στα δικά του βίντεο, δεν βλάφτει, και κάνε ένα subscribe, ένα like, ένα share και το καλύτερο πράγμα για σήμερα είναι μισό λεπτό έρχομαι. Μου περάσει το μηχανάκι, μου περάσει το μηχανάκι. Sorry για αυτό, παιδιά. Βλέπετε αυτό, είναι σπρέι για τα μαλλιά. Αφήστε μου όσα πιο πολλά comments μπορείτε. Συγγνώμη που θα κλείσουμε εδώ. Ναι, αφήστε μου όσα πιο πολλά comments μπορείτε. Με, ξέρω εγώ, comments ας πούμε που να μου λένε βάφησε τα μαλλιά σου μπλε. Μετά βάλε γιαούρτι στη μούρη σου. Μετά βάλε γοντόκρεμα, ξέρω εγώ, ούρλαξε στο παράθυρο και τέτοια. Ξέρετε εσείς. Αφήστε μου όσα πιο πολλά μπορείτε, δεν πειράζει και να έχετε βάλει 2 φορές, ας πούμε, αν έχετε κάνει 3 comments ο ίδιος, δεν πειράζει. Είναι αρχή του καναλιού, δεν πειράζει. Μόνο μην κάνετε λογικά πράγματα, όχι τίποτα παράξενο. Μην στεναχωριέστε αν δεν βλέπετε βίντεο και τέτοια. Εγώ φταίω γι' αυτό. Είχα ένα πρόβλημα με το laptop.
το Minecraft κάτι είχε πάθει, κατέβασα το Pro Evolution, κατέβασα το Call of Duty, κατέβασα ένα άλλο παιχνίδι με αμάξια με τη μονιέρα. Θα κατεβάσω, έχω το Call of Duty Black Ops 2, θα το βάλω, θα το περάσω και αυτό μέσα στον υπολογιστή. Το GTA 5 θα προσπαθήσω, δηλαδή θα το κάνω τούμπα με την υπολογιστή. Ειδικά με έρθει και όποτε πάρω τον άλλο υπολογιστή θα τον γεμίσω αυτό με την πρώτη μέρα. Και σημαίνει που την μητέρα, εστίαση κάμερα, μπράβο. Και άλλο θέλω να πω τώρα. Θέλω να μου πείτε εσείς, στα comments και αυτό βέβαια, θα κάνω και ένα μικρό Q&A. Τι θα θέλατε να παίξω και να το ανεβάζω. Λοιπόν, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα τα ξαναπούμε μετά το μικρό Q&A που θα γίνει όποτε έρθουν οι ερωτήσεις. Γεια σας!